Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Μάριος Δανάσκος, είμαι ερευνητής στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών στο Εργαστήριο Γεωργίας και στα πλαίσια του έργου Operate θα εξερευνήσουμε σήμερα ένα πρωταρχικό βήμα στον έλεγχο των ζυζανίων, την επιλογή ποικιλιών. Με λίγα λόγια, τι είναι η επιλογή ποικιλιών. Κάθε ποικιλία σε σχέση με άλλες ποικιλίες του είδους εμφανίζει διαφορετικές ιδιότητες, είτε ανταγωνιστικές έναντι των ζυζανίων, είτε κρύοντας κάποιες αλληλοπαθητικές ουσίες, είτε απλά εμφανίζοντας αυξημένη παραγωγή με την εμφάνιση κάποιων συγκεκριμένων ειδών ζυζανίων. Η ανταγωνιστική ικανότητα μιας καλλιέργειας χωρίζεται σε δύο σημεία. Το νούμερο 1 είναι η ικανότητά της να αναπτύσσεται πιο γρήγορα από τα γύρω ζυζάνια, είτε αδελφώνοντας σαν σιτάρι πολύ πιο πολύ, είτε εμφανίζοντας πιο πυκνό φύλλωμα, είτε να είναι πιο όψιμη. Αυτό έχει ως στόχο το να καλύψει τα νεαρά σπορόφυτα των ζυζανίων, έτσι ώστε να καταστήλει κατά έναν τρόπο την ανάπτυξή τους. Δεύτερο είναι οι αλληλοπαθητικές της ικανότητες. Ως αλληλοπαθητικές ικανότητες εμφανίζονται χημικές ουσίες οι οποίες παράγονται φυσικά από ένα φυτό, οι οποίες έχουν ως στόχο την καταστολή ανάπτυξης και την παρεμπόδιση τελείως της ανάπτυξης νεαρών σποροφύτων των ζυζανίων σε μικρά στάδια. Επίσης, σημαντικό χαρακτηριστικό κάποιων ποικιλιών τυρών και άλλων φυτών είναι ότι μπορούν να διατηρούν την παραγωγική τους ικανότητα ακόμα και κάτω από την παρουσία συγκεκριμένων ειδών ζυζανίων, κάτι το οποίο μεταφράζεται ως ανεκτικότητα εκείνων των ποικιλιών. Πλεονεκτήματα των αλληλοπαθητικών ουσιών ως χημικές ουσίες, οι οποίες προέρχονται φυσικά από το φυτό, είναι προφανώς η μη χρήση συνθετικών χημικών ουσιών όπως ζυζανιοκτώνα για τον έλεγχο των ζυζανίων στο χωράφι. Μερικές φορές είναι επίσης ότι ως ένα μέσο το οποίο προέρχεται φυσικά από την ίδια την καλλιέργεια είναι μια φιλική προς το περιβάλλον μέθοδος και μια μέθοδος η οποία προφανώς μειώνει το κόστος της παραγωγής και ταυτόχρονα της εγκατάστασης της καλλιέργειας, διότι προφανώς μειώνει τις εισρωές, τις χημικές από ζυζανιοκτώνα και από οποιαδήποτε άλλη ουσία την οποία θα χρησιμοποιήσουμε για τον έλεγχο των ζυζανίων. Ως γενικός κανόνας, η επιλογή μιας ποικιλίας για μια καλλιέργεια θα πρέπει να είναι το α και το μέγα, θα είναι ένας καθοριστικός κανόνας ο οποίος θα παίξει το ρόλο της καλλιέργειας για όλη εκείνη την καλλιεργητική περίοδο. Θα πρέπει να ξέρουμε αν μπορεί να ανταποκριθεί στις ανάγκες του αγρού ανάλογα με τις εδαφοκλιματικές συνθήκες, τις συνθήκες οι οποίες θα επηρεαστούν από τα ζυζάνια τα οποία θα υπάρχουν στην περιοχή και ταυτόχρονα αν θα μπορέσει να διατηρήσει την παραγωγικότητά της και να μπορέσει να μειώσει όλες τις χημικές και μη εισρωές, μειώνοντας το κόστος της παραγωγής εκείνης καλλιεργητικής τεχνικής. Είναι σαν μια πρακτική, κάτι το οποίο θα πρέπει να αποφασιστεί προτού καν επιλεχθεί η καλλιεργητική ποικιλία. Ένα επιπλέον χαρακτηριστικό στην επιλογή καλλιεργούμενων ποικιλιών είναι οι υψηλές αποδόσεις οι οποίες θα προέλθουν από την σωστή επιλογή της καλλιεργούμενης ποικιλίας. Υπάρχουν παραδείγματα με ποικιλίες οι οποίες πέραν των ανταγωνιστικών ικανοτήτων τους και των αλληλοπαθητικών ουσιών οι οποίες έχουν, συγκριτικά με οποιαδήποτε άλλη, εμφανίζουν πολύ μεγαλύτερες αποδόσεις στο στρέμμα, έτσι ώστε να μπορούν να είναι και αξιόλογες για έναν παραγωγό, έτσι ώστε να μπορέσει να τις χρησιμοποιήσει και να έχει κάποιο αντίστοιχο κέρδος. Συνοψίζοντας, η επιλογή των ποικιλιών είναι η πρωταρχική απόφαση που θα πάρει ο παραγωγός προτού εγκαταστήσει οποιαδήποτε καλλιέργεια στο χωράφι του. Είναι μια επιλογή η οποία θα χαρακτηριστεί από την ανταγωνιστική ικανότητα της ποικιλίας, από τις πιθανές αλληλοπαθητικές του ικανότητες, οι οποίες προφανώς θα οδηγήσουν σε καλύτερες απολαβές για τον παραγωγό, οδηγώντας σε μια αυξημένη παραγωγή.